Λοιπόν, παιδάκια, έχουμε φτάσει στον προορισμό μας, στο σπίτι δηλαδή, μετά από αυτή την όμορφη εκδρομούλα που περάσαμε και κάναμε τη βολτίτσα μας ωραία. Ελπίζουμε να σας αρέσουν τα πλάνα που θα δείξουμε και γενικά το μικρό διαρκείας βίντεο που τραβήξαμε. Ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία. Δεν έχουμε τραβήξει το γυρισμό, γιατί δεν είχαμε πολύ σήμα και επίσης δεν είχαμε και μπαταρία μετά από τόσες ώρες. Έχουμε τραβήξει όμως όταν πηγαίναμε κάποια στιγμιότυπα και το μέρος από εκεί πέρα ουσιαστικά που πήγαμε. Ελπίζουμε να σας αρέσει το βίντεο. Μπορείτε να κάνετε ένα like άμα σας αρέσει, να αφήσετε ένα σχόλιο, είτε είναι θετικό είτε αρνητικό, όλα είναι καλοδεχούμενα. Δεν έχουμε τέτοια, πες το, κολλήματα. Όχι, πιάσε κόκκινο, μάλλον θα μαλώσουμε. Αυτό λοιπόν, παιδάκια, άμα σας αρέσει μπορείτε να κάνετε ένα subscribe, ένα like. Επίσης μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, στο Astres KG, το οποίο έχει διαφορετικό περιεχόμενο, αλλά είναι πάλι δικό μας, έχει σχέση με αυτοκίνητα, μοτέρ κτλ. Άμα σας ενδιαφέρει. Και πάνω απ' όλα μπορείτε να κάνετε και ένα follow στο κανάλι μας στο TikTok, Astra Paranormal, ώστε να μην χάνετε και τα live μας εκείνη τη στιγμή, πέρα από αυτό το κανάλι που θα ανεβαίνουν. Τα ακούσατε όλα, εγώ δεν χρειάζεται να μιλήσω, τα είπε όλα η κοπέλα μου, η γυναίκα μου δίπλα. Αυτά λοιπόν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό βράδυ σε όλους. Καλό βράδυ. Θα τα πούμε και σε άλλα βίντεο που θα κάνουμε. Bye, Σταμάτα. Bye.